Disconnected, ωραία. Σκότωσε έναν. Άλλο με 5-4. Παιδιά, έχω πέσει συγκλήσεις σε μια ομάδα και δεν έχω πέσει. Όταν με πήγες σε 3 ημέρες, γίνεται. Μαλάκα το συζητήδι. Ναι, εγώ δεν το σκότωνα. Δεν γίνεται να πάρουμε όπλα. Αυτό που παίρνει στην αρχή. Το motion sensitivity. Ω, σκότωσα με σέτσο. Πώς το καλό. Άντε. Όμως ότι δεν πήρα το P9, είναι πολύ καλύτερο. Την αποστολή σε μαζί είμαστε ρε μαλάκα, τι μας πυροβολείς. Σκότωσε. Ω, σκότωσα. Γαμώ τους μαλάκα. Το έχω... Από εκεί που χάναμε 5-6. Εντάξει, τώρα καλύτερα. Πάω να παίξω καλά. Όλα σε σκότ. 14. Γαμώ το... Πυροβολάω κάποιος στο κεφάλι 10 φορές. Όχι το νερό. Κεφάλι πυροβολάω. Πάρ' το νερό. Α, το δαχτυλάκι. Δεν τέω μαζί μου. Το δαχτυλάκι που είναι και Πρώτη που βάζει το δαχτυλάκι. το δαχτυλάκι που είναι πιο κοντό και χοντρό. Τελευταίο. Άντε ρε πλάκα. Πάει παιδονά. Μπιπ. Αλλά το σκότωσα. Σκότωσα. Ω, επιτέλους. Ωραία, με σκότωσε. Με σκότωσαν. Ω, πήρα ένα headshot. Γαμώ το λαγκάρι. Έχουμε και ο άλλος. Ο Χαλβάιας. Ναι, ο Καλβάιας. Είναι 14-23 καλά. 17. Άρε. Α, 18 λέει τώρα. Α, ναι, νικάμε. Όχι, χάνεται. Δεν πειράζει, ρε, τώρα, Ζει στην πλέον τώρα γραμμή. σταμάτησα να μου κολλάει και θα τους σκοτώσω όλους. Γιώργη. Άρε, η άρε κρυπτιπέλ. Ναι. Κόνεις ρε. Τι ρε. Κάνε, δεν σκότωσα. Σκότωσα. Σκότωσα του. Ένα άτομο σκότωσε, μπράβο. Το ξόβρο σκοτώνει τώρα. Έχει 18 κάτι έχει. Το σκόρι είναι 21-28. Το αγαπημένο μου όπλο πήρα τώρα. Τώρα θα με παίξω καλά. Θα είμαι καλός. Ό,τι σκότωσα δύο και double kill και ένα headshot. Στο double kill. 21-29. Γιατί δεν έχει να το σκόρι, δεν το βλέπετε. Headshot. Με σκότωσαν. Με σκότωσε ένας, είχα σκοτώσει. Έχω σκότωσα 3 και μετά πέθανα. Πω. Κάποιος ανέβασε βίντεο. Το. Τέτοιο εκείνο με το... Η εταιρεία από το... που έχετε εκεί το παιχνίδι με τα tanks, το World of Tanks. Εκεί. Μου αρέσει που διαφημίσουμε και άλλα κανάλια στο βίντεο, Λοιπόν, βέβαια. παιδιά. Ναι, εδώ δεν τα διαφημίζουμε καν, απλά τυχαίνει και μου στέλνει το πίσω YouTube. Κάντε Disconnected για τρίτη φορά. Ναι.
κάντε εγγραφή, κάντε εγγραφή. Ποιος μαλάκας, πώς γίνεται. Αυτό. Μαγκέρ! Όντιο! Σκότωσε το παχτόπουλο! Με χέξω! Ένας με σκότωσε. Ρε χειροβοβίδι, τι δεν μας δίνουνε. Πας στο μαγαζί, αν δεν έχει, στο deathmatch, στο team deathmatch δεν έχει. Γι' αυτό δεν μου αρέσει το τέτοιο. Άρα για δεν σκότωσα κανέναν. Άντε για αυτό το Μπήκαν το spawn σας. Θα σας κάνω spawn kill. Αχα. Εντάξει. Σκότωσε τον παλτόπουλο. Ξανά. Έριξα 200 και σφαίρες πάνω σε ένα ανάστημα που δεν έπαθε τίποτα. Γίνεται να πάρω και ποδήλατο. Όχι. Περίμενε. Τι λες ρε, πάνω είναι. Το πήρε. Ω! Να σκοτώσει τον κόλλο. Με σκότωσε ένας. Όχι ρε! Εγώ! Εσύ! Στον κόλλο είναι! Εγώ δεν φορές όμως κερδίσαμε! Έλα ρε. Βίκταρη, πρώτος της ομάδας με 12 kills. Ποιος? Εγώ, ο Παλαιστόπουλος τελευταίος με 1 και ο Χριστόπουλος ο δεύτερος. Τρίτος με 3 kill. Oh, yeah. Αλλά με ένα λάγκα ρε, γιατί θα είχα πολλά παραπάνω δεν λάγκα ρε. Αυτά Αχ, εδώ ρε. Χριστέ. Ρε σπίτι μου όταν δεν λαγκάρει κάνω, Εν τω μεταξύ, κάνω εγώ- τουλάχιστον 15 kills στο κάθε παιχνίδι. Άντε ρε. Εν τω μεταξύ εγώ το θέλω κάτω να κατεβάζω. Δεν μπορώ. Γι' αυτό έχω τόσο πολύ ρε μαλάκα γιατί κατεβάζει τόση ώρα. Μη μιλάς. Α, με σκότωσα. Μπράβο. Ναι ρε φίλε. Εγώ βλέπω το φιλαράκι μου εδώ πέρα το Γιώργο, τι κάνει, πώς σας πικάει. Το πέταξε μαλάκα. Θα σπάσει και μετά δεν θα μπορείς να κάνουμε. Έφερε το τάμπο. Πάνε τι Θα φέρω το τάμπλετ. πάνε τι παλίστε. Ναι πάλι. Τι κολλάει τόσο πολύ ρε. Όχι έτσι δεν τον πήρα. Το πάλε. Όχι. Όχι, πάρε εσύ. Για λίγο ακόμα ναι. Εγώ νικάω όλους σας. Ο assist έκανα κιόλας. Ρε Γιώργο σταμάτησε να το κατεβάζεις, δεν μπορώ να κάνω το βίντεο. Ναι Γιώργο. Μη μιλάς. Άντε πώς, άντε. Άντε Γιώργο. Κάνε POS να βγάλουμε κανένα φράγκο. Πάνε μέσα στο σαλόνι να το κατεβάζεις. Καλύτερα. Ναι που έχει καλύτερο wifi από εδώ. Εγώ σκοτώνω τους δικούς μου και χαίρομαι. Αντίο. Με σκότωσαν. Εγώ. Ο Χριστόφορος. Headshot. Τώρα που δεν κολλάει μια χαρά πέτω, είδες ρε. Δεν μου πιστεύεις κιόλας. Πάρε εδώ το νερό μου να το είχε. Τώρα νευρίασα. Θα μην το σώπανα. Στον κόλλο κάποιος με τον τέχο, στον κόλλο. Νταρέις. Α, δεν είναι δική μου. Δεν γίνεται από 500 μέτρα να με σκοτώνουν. Έφυγε το χέρι και τώρα είμαι γιατί. Όχι, κερδίζουμε. Γιώργο να πετάξεις το κεντόπληγο στον τοίχο. Όχι. Α, εντάξει. Ούτε μια ψυχή δεν βλέπω. Όλα πτώματα είναι. Να. Να δεις εμείς εδώ πώς έχουμε. Πάλι είναι. Εδώ έχει 1, 2, 3, 4 δικά σας και ένα δικό μας. Εγώ μόνο δικά σας βλέπω, ούτε ένα δικό μας δεν είδα μέχρι τώρα. Σε ποια ομάδα είσαι, κόκκινο ή κίτρινο? Λε. 200 φορές τον έριξα. Ναι ρε, όχι, σκότωσε μας τώρα επιτέλους. Δύο kills αυτό το παιχνίδι, ρε μαλάκες. Να Και δεν με βάζει πεθάνετε. μέσα. Disconnected ξανά γάμο το Γιώργο που κατεβάζει το παιχνίδι μια ώρα. Ναι, σκότωσε έναν. Wow. Γιώργο με χαίρεσαι γιατί... Αυτόν το βλέπεις. Αυτόν το βλέπεις γιατί με λαγκάρει πολύ. Εγώ σκότωσα. Όχι, ένα σφίνξ. Αχ, Γιατί πρέπει να τα δείχνει όλα ρε μαλάκα. Σκότωσε έναν. Για να αυτοκτονήσουμε τώρα. Σκότωσα δεύτερο. Να πει σκότωσα τρίτο και να τους σκοτώσω κι εγώ λίγο. Σκότωσαν θα το σπίτι μου. Σκότωσα τρίτο. Με headshot. Μαζί το σκοτώσαμε. Το παιχνίδι λέει εγώ το σκότωσα, αυτό δεν με νοιάζει. Το παιχνίδι λέει μαλακής λέει παιχνίδι. Το παιχνίδι λέει πως είμαι καλύτερος. Το παιχνίδι λέει ότι τρώω πατατάκι. Θα σκοτώσω Δεν σκοτώσαμε για να με χέτσονται εμείς. Τέλος. Πάω και τεταρτή. Ω!
Έχω 2 πράτα. Γαμώ το δεν έκανε τετάρτη. Αλλά μου το έκλεψε το kill, μαλάκα. Ποιος? Εσύ. Εγώ. Ναι. Τον είχα σκοτώσει Πώς σχεδόν. σκότωσε να με χέτσονται από την απέναντι γέφυρα. Wow. Ούτε... Σκότωσα τον Παλαιστόπουλο και με σκότωσε ένας άλλος. Το δικό μου, γέλα. Σκότωσα. Headshot. Τώρα που σταμάτησε να κολλάει καλά παίζω, ρε, δεν βλέπετε. Εγώ σπρέμουν το γκούρπι. Σκότωσα. Με headshot. Άμα το ξέρω. Για έναν. Το θα λέει για δύο. Λέει για δύο. Τι, είμαι τρίτος. Έληξε. Δεν έληξε. Έβλεπα το σκορ. Είμαι τρίτος. Έχω 6 kills και 5 Δεν θανάτους. πάτω μου λέγαμε πρώτα. Όχι, τελευταίος είσαι. Την Νόβα. Ακόμα ζωντανός. Άντε και Χριστόφορε. Με σκότωσες μια φορά. Ναι. Κατέβηκε. Πιθανόν. Και με έβαλε ξανά. Ωραία. Τον έκτη. Χάνουμε για ένα. Πάλι την Μου σκότωσε. 30-29. Με ένα 29 λέει ακόμα. Ποια ομάδα? Η του Χρυσόφρου και του Πεζούλου. Α, Το ποτήρι μου ήταν δίπλα στις κάρτες του Χριστόφορου, λέτε να πάθω τίποτα. πάρα πολλά. 32-29. Oh my goodness. Disconnected. Ξανά. Ναι. Ποιοτικό. Γιατί δεν μπαίνω εγώ για αυτό είναι. Σκότωσα τον Παλαινόβα. Με headshot. Τελικά θα αρέσει πολύ αυτό το όπλο, Σ' αρέσει να σε σκοτώνω. Πάω σκοτώσω τον Γιώργο τώρα. Εμένα, δεν μπήκα. Δεν μπορώ. Τώρα Γιώργο έτσι και γεννηθείς και έρθεις δίπλα μου. Λες για γεννηθείς. Γεννηθείς. Δεν ξέρω, θα φας κουράδο. Σου γεννήσω τώρα εδώ. Σκότωσα. Δηλαδή. Γαμώ το. Έχω 7 kills, 7 θανάτους. Τι με σκότωσαν. Πάλε, πόσους έχεις? Ο Πάλε είναι τελευταίος, σκότωσε έναν και μετά 6 φορές. Δύο σκότωσε και Από την ομάδα μου μπορείς να δεις. Ναι, και από την ομάδα σου. Αν πατήσεις το σκορ πάνω, βλέπεις. Τι θέση είμαι. Περίμενε. Σκότωσα Σκότωσα. ένα Παλαινόβα. Εγώ σκότωσα έναν που ερέτευε κάτι αριθμούς. Εσύ να σου πω τι είσαι. Ναι, λέγε. Δεν λέει, σταμάτησε, δεν ξέρω γιατί. Κοιτάξτε τι έγραψα. Και ο χρόνος γαμήθηκε. Εντάξει. Πού μαλάκα. 37-37. Τελευταίος, είσαι πρέπει να είσαι από τους τελευταίους. Όχι εσύ, εσύ είσαι ο τελευταίος. Εγώ. Α, ναι. Ωραία, να είμαι πρώτος από την τελευταία πέψη. Πάτα μπρε. Τσουρπί, μόνο 3 άτομα εσείς και είμαστε 5. Και εσύ τελευταίος. Φρέρα, αυτό δεν μπορώ να παίξουμε κολλάει. Και εμένα μου κολλάει. Στον επόμενο γύρο θα αλλάξουν οι ομάδες, σίγουρα. Άμα είστε εσείς οι δύο μαζί, ρε φίλοι, δεν κάνεις. Γιατί εσείς οι δύο που είστε μαζί, βρήκανα. Εγώ δεν γίνω το Δεν κάνει τίποτα πάλι, εγώ δεν πάρει κριτική. Μόνο σας δίνει πόντους. Βόλτες κάνω. Σκότωσα έναν. Σκοτώσαμε ένα. Σκότωσα ένα. Σκότωσα ένα δεύτερο. Εμένα Το σκότωσε. κατάλαβα. Ενώ με πυροβολούσε από την πλάτη μου γύρισε. Ναι, χάρη σε μένα. Το ξαναδιάγραφω. Ήμουν Το τελευταίο. τρίτος, 10 kills, παραπάνω με τσουρπί. Τελευταίος με 8 kills. Εγώ πέθανα μόνο 8 φορές και σκότωσα 10 φορές. Άρα, όχι. Από ποιον. Από τον πάλι εντάξει, αλλά από μένα χωρίς. Άλλαξαν οι ομάδες, Πάλι άλλαξαν. είναι ο καλύτερος. Για να δω. Τώρα εσείς τώρα όχι. Είστε 4, είμαστε 5. Αλλά ένας είναι εκτός, δεν παίζει. Εντάξει, μπαίνω. Καλά, θα πίνω χυμό. Το σκορ. Εσείς μαζί είστε πάνω. Γαμώτο, με σκότωσαν. Ένα κύριο έκανα. Ο Πάλεν. Είμαι μαζί σου. Ναι. Έχω κάνει μαζί και με σκότωσα μια φορά. Εγώ έχω 0 kills και με σκότωσαν Τώρα μια φορά. σοβαρεύτηκα λίγο. Σοβαρεύτηκα. Ναι, σίγουρα. Επίστεψα.
Να σου πω. Δεν πας σε λεπτά. Α, μαλάκα. Έχασε το μότζο μου, ρε. Πάρε, ακούμε και δεν Έχω κάνει 2 kills. Λάκα. έχω κάνει 2 kills. Τι έχω κάνει. Έχω κάνει 2 kills έχει η ομάδα μου. Ω μαλάκα, τι είσαι μου. Μου έχουν πιστέψει όλο. Ναι. Αλλά το όπλο. Να, εγώ δεν το έχω παίξει. Βάζω το δεύτερο αγαπημένο μου. Εγώ εμένα τώρα μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ καλό και αποτελεσματικό. Τώρα 4. Έχω κάνει headshot. Oh my god. Oh my god, πέθανες! Εφτά πέντε. Πάλι όπως είναι οι ομάδες του πενίστη. Ναι, όχι. Μας έδωσαν τον καλό τους. Πήραμε τον καλό τους. Έκανε επιτέλους ένα kill. Εσύ σκότωσες, άντε γεια! Άντε, γεια, μαλάκα. Πόσα λεπτά είναι το βίντεο? Δεν ξέρω. Δεν πειράζει, κράτα το, είναι ωραίο, έχει φάση. Είναι τελείως τόσο ωραίο, πάμε λίγο να πάμε. Θα βάλω το P90. Κινητό μου. What is the P90? Άντε γεια, σκότωσα. Wow. Γάμο το έχει πιο πολλές kill από μένα πάλι, μαλάκα. Άντε γεια, σκοτώσουμε κι άλλο. Γιώργο, μην είναι ευρέας, τώρα μην βγάλω κανένα Ποια ομάδα Look το at the κάνει. big brother. Οι άλλοι. Who the fuck you niggas? Penny Δεύτερο μου kill. Χριστόφω να παίξω από το δικό σου για ένα λεπτό. Όχι. Δες λίγο τι είναι Χριστόφορε. Ποιος είσαι Ένα εσύ? λεπτό μετά με συγκούχεις. Τον Γιώργο δεν θα Πού είσαι, ρε? φτάσει. Γιατί με τσιγκούς δεν εσύ είσαι πειράζει. στην κούρη. Πέτυχα κάποιον από την άλλη γέφυρα. Δεν καλό. Δεν είναι και τα κάνεις όλα στο κρίκ. Να χάσει. Καλά, δεν πέσει. Τώρα γιατί 16 τέζο. Τι? 16 είπες κράφτη, όχι κράφτη. Τέτρα. Ναι. Πού το βρήκες ρε, το βάλεις από την κόλλα σου. Ναι. Γιατί εγώ δεν είδα τίποτα σκαμμένο. Έσκαβα το σπίτι καλά. Το πιστεύεις βέβαια. Ναι, το βλέπεις. Αχ, καλά. Μην μπαίνεις, καρύρα, τον έχω όμως. Δεν θα βρω την ιδέα. Σκότωσα έναν. Το βλέπουμε, δεν χρειάζεται να το πες. Έχω μανία με το θάνατο γι' αυτό. Αυτός μην μπαίνεις, καλύτερα για μένα. Σκότωσα, όχι! Δεύτερο. Εμένα σκότωσα ο Αλεξάνδρος! Είδες εδώ βρε μαλάκα πώς είμαι εγώ. Δεύτερο άτομο. Το μεταξύ του Τρίτο άτομο χωρίς να πεθάνω. Ουάου. Ποδήλατα είναι αυτό. Πάλι. Γαμώτο, μόνο 3 σκότωσα. Χαμένε. Περίμενε. Γύρισε κάτσε και κατέβασε. Ο Πάλ έχει πιο πολλά. Πιο πολλά από σένα. Ναι, έχουμε τα ίδια kills, αλλά εγώ πέθανα λιγότερο, αλλά έκανε 2 assist, εγώ έκανα μόνο 1 assist. Πάλι μου πού είσαι. Πέθανε πολύ το πλήση. Από ποιον που είσαι. Χαχα. Μαλάκα με σκότωσε. Βλάκα σταμάτα να το κάνεις. Να. Ναι, ναι. Πέρασαν 19 λεπτά. Εντάξει, κάτω μέχρι τα 25. Εντάξει. Του γυρίζεις πολύ μαζί μου βρε μαλάκα. Άντε! Από πίσω μας το κάνω. Ισόπλακα. Καλά να σε κάνω, ρε. Πες κάποιον και δεν μπορείς να το κατεβάσεις το ρημάδι σου. Καλά κάνω, ρε. Του μάγους, του μάγους. Disconnected. Να παίξω καλά σε όλα. Ναι! Σκότωσε ένα κοκκινόβα. Μου φάγε τα σάλια μου. Κάποιον σκότωσα. Μπράβο. Έναν που το Ναι, το τόξι. είδα κι εγώ. Χρησιμοποιείς βλέπω το όπλο μου, Αυτό που μου αρέσει. Εγώ το έχω. Ναι, κι εγώ αυτό μου. Μόνο εγώ χρησιμοποιώ το P90. Ποιος έκανε knife kill? Headshot! Μαλάκα είναι σκότωσε με μαχαίρι. Το καλύτερο αυτό που σκοτώσει κάποιον. Δυσκολότερος κιόλας.
28 τριετία μπορούμε ακόμα. Όλα Σοφία, ήθελα να τσούρουμε το πράγμα. 29 δεν μπορεί. Μπορούμε. Δεν θα κάνει όμως. Έχουμε ακόμα 2 λεπτά ρε, μπορούμε. 2 άτομα είναι μπροστά του, δεν το κάνει, δεν πυροβολεί. Κοίτα το Αυτά σκόκι. είναι. Κοίτα το σκόκι. 30-38. Είναι λίγο. Πλάνο περνά. Θα πάει τώρα 31. Ναι, όχι, 39-30. Μισό. Θα συλληφθώ τώρα, ξανά. Ανά το πτώμα του. Όταν φτάσει στα 40 και λύγει το μάτς. Δεν νομίζω. Ναι. Είχαμε φτάσει 43 πριν. Πριν 40 είχαμε. Πριν δεν είχατε σταματήσει από Όταν τελειώσει ο χρόνος ρε. Το 40 φτάσεις, δεν τελείωσε. Όταν τελειώσει ο χρόνος. Εγώ αποπονήθηκα. Ωχ, να ξεπλώσω λίγο. Αχ, πλάτη. Σκότωσε ένα. Και δεύτερο. Εμένα σου. Θα κάνει το δικό μου, έκανα triple kill. Δεν σου έχεις τα αρχίδια. Double kill θα κάνει στο παρόν. Εγώ έκανα triple kill. Wow, 2 φορές. Σε ίδιο μάτς. Πού είναι ρε Γιώργο? Μόλις θέλω τον Γιώργο να τον σκοτώσω. Σκότωσα με και έναν cool kid με και εγώ. Η ομάδα μου σκότωσε. Μαγκάρι, μαλάκα πολύ. Nova disconnect. Εν τω μεταξύ εγώ είμαι εδώ για να σου παίζω. Θα βάλω το sniper, δεν το δοκίμασα. Δεν μου το βάλε. Γιώργο γιατί και κύκλους. Headshot! Έκανα headshot του Γιώργο. Σκότωσε και εγώ με headshot και σκότωσα έναν. Εγώ έκανα headshot. Έβαλε το sniper. Ναι, όχι, κάλοκι. Γιατί ουρλιάζουμε. Δεν ξέρω. 52. 52-35 καλά εντάξει. 2, 1. Άντε πια κερδίσαμε. Είμαι δεύτερο! Είμαι δεύτερο! Είμαι τρίτο. Πάλι Nova. Έλα ρε, ξανά. Μαλάκα ποιος είμαι ρε. Πάλι σε άλλη ομάδα είμαι εγώ ρε. Έχω ξανά... για να- Όχι, όμως τελείωσε. Όχι, δεν τον πήρε μέσα. Αγορά θέλω. Connected! Κι εγώ, connecting. Για να δω. Κλείσε τα μάτια. Περνάω, πάω το κινητό του. Τελείωσε. Ρε, χάνουμε. Να δω λίγο τα μίσιons μου. Δεν χάνει. Μαλάκα είμαι δεύτερο μου. Λίγο να δω τα minions μου. Πόσα kills είχα Γιώργο? 8 είχες. 8 kills εγώ. Ένα MP4 SMG. MP4. 8 kills αυτό. Και MP7 RPG. Την πάλι λουκούση. Πρώτο το πιπί σου. 3-3 έγινε. Ούτε ένα άτομο δεν είδα γαμώ. Έναν. Έχω να αλλάξω MP7 SMG Plus. MP4. SMG. M4 δεν θέλει. MP7 δεν θέλει. Η επιστολή τι λέει. MP5. Ναι, MP7 λέει εμένα. εμένα MP5 λέει. Πάρ' το να κάνουμε την αποστολή. Ναι, Να μας δώσει χρυσό για να είστε. ανοίξουμε κλήσεις. Παιδιά, δεν είμαι μαζί σας. μαζί μου είσαι. Κοιτάξτε λίγο, πώς να μπω. Γιώργο, Ναι. θέλω να σε κάνω εγώ kills και... Γιώργο, κάτω μου λίγο ρε. Ωραία. Κάτω μου λίγο. Τι σου κάνω. Το κινητό. Ναι, τι έχει. Να είμαστε μαζί. Δεν γίνεται. Είναι φούλοι ομάδες. Γρήγορα. Ομάδα. Κοιτάξτε Γιώργο. Μια αυτά χάνετε. Σε βάλα. Έκανα. MP5 για να κάνω την αποστολή. Και εγώ MP7.
MP5 λέμε ένα. Κρίμα. MP7. Πόση ώρα είναι το βίντεο? Δεν ξέρουμε ένα και τι θα είναι. 25 λεπτά είναι. Γιώργο, γιατί δεν μου δίνεις το κινητό μου? Περίμενα να μπω για να δώσω ψαρμάδο γάπα. Σκότωσε ένα. Πάλι με τους Blazer. Έλα ρε! Ναι. Έλα μπες πάλι. Φέρ' το. Κοίτο. Εδώ. Χαμό τώρα μου τα κλικ μου κλέβουνε. Έπεσε στο νερό. Κάτσε να πει την πάπου μου Έλειξε μαλάκα. το νερό. Έπεσε στο νερό. Έλειξε το νερό. Σας το είπα να μην το αφήσετε κάτω, ρε μαλάκα. Στα κούριμα, λέει. Τουλάχιστον δεν είναι χυμός. Ο χυμός δεν βγαίνει. Το νερό βγαίνει. Τι μάθα. Χυμός είναι. Τα πατατάκια, άστα πατατάκια. Ρώτα το βυζί. Σκότωσε ένα. Μιλάμε. Για ένα κύριο. Για λίγο. Γιώργο. Για ένα Δεν πάμε. δικά σου μπα. Για. Τα αρχίδια μου. Είμαι τρίτος. Wow. Για. Δεν κύριε και τώρα να με σκοτώσει. Κάνει σαν σκατά το κρεβάτι. Ένας πάλι εδώ. Ένας υπάρχει. Γιατί έχω άλλο. Μέσα τα. Πάρε κοκαίνη να σου φύγει το μουφέ. Σκότωσα έναν περί να πέθανε. Χάνουμε για δύο. Ο Περίς νομίζω είναι καλύτερος. Αυγόνα. Πάρε το πέταξε. Και εγώ σκότωσα έναν. Τι. Το θες. Έπεσε. 25 πόσα σε εκδικήσουμε. Δεν ανοίγει. Δικό σου πρόβλημα. 26-24. Παιδιά, sorry. Αλλά βαρέθηκα, βγαίνω. Ωραία. Ελπίζω να μπει κάποιος καλός. Θα πει κάποιος καλός. Ω, πήρα το κοκκινό, με χέτσα. Όχι, δεν είσαι καλός, αλλά μπορεί να πει καλύτερο γιατί είσαι το άσχημα που το φέρεις. Είναι όμως αυτό κάνει από πίσω. Ξεπερκάμε σε αυτήν είναι θα πει. Α, παιδιά. Κι άλλη σφαίρα ήταν πετυχόντως στο φίλι. Όχι. Βασικά δεν με νοιάζει. Θα το κλείσουμε. Ένα λεπτό θέλω ένα kill. Γεια σου, παιδιά. Γεια σου. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Αντίο. Κάντε like και subscribe. Μην ξεχάσετε κάτι. Ναι.